Από πόσο παρακαλώ, περίμενε να βγω. Σε παρακαλώ, ήθελα να το χάσω αυτό το πράγμα. Στενά! Ένα μήνυμα για να πάρουμε τα 1000 ευρώ. Μπορεί να δείξει τον Αντώνη. Αλέξη μου. Τι κάνουμε. Καλά αγόρι μου, εσύ πώς είσαι. Εντάξει, προσπαθώ. Ψυχολογία σου καλή. Εντάξει, Κυριακή, δύσκολη μέρα. Ούτως ή άλλως, Αλέξη, έχεις συνηθίσει τις πολλές υποψηφιότητες εσύ, ε. Έχω κουραστεί λιγάκι όμως. Λογικό είναι αγόρι μου να έχεις κουραστεί. Τι κρατάς στα χέρια σου, Αλέξη. Ποιος το χάρισε αυτό, Αλέξη. Αυτό μου το έχει κάνει ο παππούς μου δώρο πριν πάρα πολλά χρόνια και είναι το γούρι μου. Ναι. Και το παιχνίδι μου. Μέχρι τώρα, Αλέξη μου, το γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά και εσύ βέβαια ιδιαίτερα. Έχεις περάσει από μια κρυάδα της υποψηφιότητας. Έχεις καταφέρει όμως να παραμείνεις μέσα στο σπίτι. Έχεις σκεφτεί καθόλου να μου πεις τι το ιδιαίτερο είναι αυτό που συμβαίνει σε σένα και κάνει το τηλεοπτικό κοινό να μην σε βγάζει έξω? Δεν έχω ιδέα. Γι' αυτό και κάθε φορά που μπαίνω μέσα, ναι. Μετά τη λήξη που και έχω μείνει μέσα στο σπίτι τους, η πρώτη μου κουβέντα είναι πριν μιλήσω μεγάλος, είναι ότι στέλνω ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί τους αγαπάω όλους, την οικογένειά μου και τους ανθρώπους που με ψηφίζουν, γιατί επειδή δεν ξέρω, προσπαθώ απλά να είμαι ο αυτός μου, μάλλον τους αρέσει, μάλλον με αγαπάνε και γι' αυτό και με κρατάνε. Είσαι ένα πρόσωπο δημοφιλές της παρέας σου, τους κάνεις και γελάνε, περνάνε καλά μαζί όλοι αυτοί, ε? Δεν τα κατάφερες μέσα στο σπίτι αυτά, όλα. Αυτά δεν τα ξέρω, αυτά είναι, δεν ξέρω, είναι άλλα πράγματα. Όχι, θέλω να μου πεις πραγματικά αν είσαι ευχάριστο πρόσωπο της παρέας. Δεν ξέρω εγώ, πιστεύω ναι. Για να με κάνουν παρέα, πιστεύω ναι. Αν κάνουμε δυο μας παρέα. Όχι, λέω για να με κάνουν παρέα, πιστεύω ναι. Ωραία. Λοιπόν, αν σου ζητούσα πραγματικά με το χέρι στην καρδιά να σκεφτείς και να μου δώσεις ένα χαρακτηρισμό για τον Γιώργο, ο οποίος είναι και αυτός υποψήφιος προς αποχώρηση. Mm-hmm. Θα τολμούσες να το κάνεις ή δεν θέλεις να μιλήσεις για κάποιον συμπαίκτη σου? Χαρακτηρισμό, τι χαρακτηρισμό? Να χαρακτηρίζω τον Γιώργο τι? Πώς θα τον χαρακτήριζες, ας πούμε? Με ένα επίθετο πες μου ή πες και περισσότερα όσα θες. Δεν ξέρω. Μην κρίνεις για να μην κρυθείς, είναι, λέει. Δεν το κάνω. Δεν ξέρω, δεν το έχω σκεφτεί. Πάντα, Αλέξη μου, μην πάμε πάντα στο αρνητικό. Μπορεί να το πεις και φάρτο, μπορεί να το πεις ευχάριστο. Αισιόδοξο. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να βρούμε κάτι μεμπτό να του προσάψουμε. Ωραία. Σίγουρα αυτό που είναι και το έχει δει όλος ο κόσμος ότι είναι ευαίσθητος. Σίγουρα αυτό. Ευαίσθητος. Ναι. Και εσύ είσαι ευαίσθητος όμως, ε. Λοιπόν, καλή επιτυχία σου εύχομαι, Αλέξη. Να σε καλά. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην αρένα, κυρίες και κύριοι, να δούμε τι έχει κανονίσει ο Big Brother.